Η απόρριψη πονάει. Κανείς δεν τη θέλει. Κι όμως όλοι κάποια στιγμή στη ζωή μας τη βιώνουμε. Στη δουλειά, στις σχέσεις, στα όνειρα που δεν έγιναν πραγματικότητα. Και το πρώτο που σκεφτόμαστε τι είναι? Να αποσυρθούμε γρήγορα. Να πιστέψουμε πως δεν αξίζουμε. Όμως η απόρριψη δεν είναι το τέλος, το ξέρουμε. Είναι ένα μήνυμα, είναι μια κατεύθυνση, είναι μια ευκαιρία να επαναπροσδιορίσουμε τον εαυτό μας. Η απόρριψη δεν λέει δεν αξίζεις, λέει δεν ήταν αυτός ο σωστός δρόμος. Μας διδάσκει αντοχή, μας χτίζει χαρακτήρα, μας μαθαίνει πώς να σηκωνόμαστε, όχι μόνο πώς να προχωράμε. Μην αφήνεις λοιπόν την απόρριψη να γίνει ο ορισμός σου. Κάντε το καύσιμό σου, χρησιμοποίησέ τη για να μάθεις, να εξελιχθείς, να επιστρέψεις πιο δυνατός, πιο δυνατή. Είμαι η Αλεξάνδρα Μπαρδάκη και βοηθάω ανθρώπους να μάθουν να διαχειρίζονται τον φόβο της απόρριψης, να διαχειρίζονται την απόρριψη σε προσωπικό και επαγγελματικό επίπεδο. Σε λίγες μέρες από σήμερα διοργανώνω ένα σεμινάριο 24 Μαΐου και θα χαρώ πολύ να κάνεις την εγγραφή σου και να μπορώ να σου δώσω ό,τι χρειάζεσαι, όλα τα εργαλεία έτσι ώστε να μπορέσεις να διαχειρίζεσαι την απόρριψη με ευκολία, ανθεκτικότητα και αυτοπεποίθηση. Θα χαρώ πολύ να σε γνωρίσω από κοντά.